Γεια, καλώς ήρθατε σε καλό βίντεο και σήμερα θα παίξουμε σε ένα Brawl Stars. Και εδώ πέρα έχουμε και ένα Stardrop που είχα ξεχάσει να το ανοίξω. Και θα σας αποτυχάω το Charizard. Θα παίξουμε τα λίγα game modes που έχω ξεχάσει να πάρω τα Star Tokens. Και πάμε να μπούμε στο βίντεο. Και δεν έχω ανοίξει τα Stardrops, γι' αυτό μπορεί και να πετύχουμε κάτι καλό. Όχι, Dyna Jump. Όχι! Ναι, αυτό είναι καλό, αυτό είναι καλό. Το χτύπησα ακόμα. Γιατί έρχονταν κοντά μου. Το φτάνω. Α, το έφτασα. Πάμε. Τέλεια. Όχι. Δεν σε επιτρέπω. Βασικά όχι, νικάμε. Ό,τι και γίνει νικάμε, δεν γίνεται να χάσουμε. Πέτυχα εδώ το super τουλάχιστον. Μόνο που με νοιάζει. Αυτό είναι το σπαστικό με το Dyna Jump. Όχι. Ελπίζω, πήγαινε φάτο. Έτσι για να χάσουμε. Με τον Άγιο, ρε. I don't give nothing. Οκ, τώρα μπορεί να είναι GG. Σταμάτη, βασικά. Τώρα είδα ξανά πόσο έχουμε. 1%. 0%. Γι' αυτό μου αρέσει το super. Γι' αυτό έβαλα Ρίκο. Ανοίγουμε Mythic. Έλα. Περίμενα κάτι καλύτερο. Όχι μόνο αυτό. Φυσικά δεν πρέπει να είναι φιλάθλο. Έχω τόσο καιρό να πάρω ένα Mythic Star Drop. Και τόσο πάνω είχα τόσες μέρες να πάρω πώς το λένε, ένα Mythic ή Legendary Star Drop που ούτε καν δεν πήρα, αλλά don't die, no. Όχι, ναι. Το έκανα πρώτο και αυτός. Πώς. Όχι. Μην το κάνεις. Άμα ήσουν ο φίλος δεν θα το κάνεις. Πρέπει να του σπαμάρω το super. Είχα και τους να πετύχω. Πήγαινε. Μη βαράς εσύ που είσαι λόγω. Μπράβο. Μόνο εγώ τον έφαγα. Stand. Για να το μετανιώσω. Γαμώτο. Μίκο, don't worry. No.
Περιμένω να θα νικήσουμε κάθε μάτς που είναι εύκολα. Μπα. Αν έχω και quest. Έχω... όχι, δεν έχω reroll. Νομίζω ότι είχα. Θα το κάνω μετά όταν πάρω όλα τα star tokens. Τώρα μπορεί να το νοικήσουμε γιατί κανένα δεν έχει σημασία πολύ το rank, πόσο rank είναι ο άλλος. Ας πούμε όλοι οι άλλοι δεν είναι καθόλου rank. Πάει καλώς, πάμε ξανά. Triple. Trickshot. Άσε το trickshot. Θα το έκανα, αλλά αυτό καλύτερα με πάει και κάνω λαϊκία και το χάσουμε. Έλα, ήθελα και τους εις. Οκ. Μία φορά έχασα, δεν πειράζει. Και τώρα drumroll. Το πιο σπαστικό από όλα. Για συγγνώμη παιδιά που δεν έχω ανοίξει ένα mega box στο βίντεο. Να ξέρετε αυτό που πέτυχα σήμερα που δεν είχα βγάλει βίντεο ήταν με 3. Δηλαδή 3 να το πω τώρα. Τόσο πάνω, καταλάβατε. Θέλω... δεν μ' αρέσει όταν είδα ότι είχε... δεν την είδα. Γιατί όμως και αυτή η Stellar Shelly, το skin που... το rework από το Star Shelly. Γιατί απλά δεν το είπανε Star Shelly. Έλα εδώ. Σταμάτα. Σταμάτα, τρέχει. Άμα τρέξει ξανά, ας κάνω να κλαις. Είμαι άχρηστος. Το πρώτο. It's go time. Έλα εδώ. Κάτσε λίγο. Αυτή έχει όντως Star Shelly. Έχουμε και δύο super. Και δύο... Yes sir. 9. Αυτή... No. Βασικά τι λέω no. No. Δεν είμαι να νικήσω. No. Wow. Έλα εδώ, Σέλη. Chill. Να πάρει πρώτη. Yes, sir. Shelly. Come on, Shelly. Αου. Όχι, πήγα δεύτερο. Ο Λίον είναι πρώτος, Δεν θέλω να έρθω. Άμα σταματήσει... Trade offer. Δεν με βαράτε για 10 ευρώ. Είναι απίστευτο που θα τελειώσει σε 3 μέρες αυτή η season. Όχι, νομίζω σε 2. I don't know. Θα σταματήσω. No! Δεν με ένοιαζε για τον τέτοιο, για τον bro. Γι' αυτό μισώ πάρα πολύ το drum roll. Άλλες φορές κάνω team takedown, όχι team takedown, double takedown ή triple takedown. Αλλά τώρα παίρνω... Yes! Τα mines μου είναι εκεί. Το μίσαρα.
τον πρώτο. Οκ, τουλάχιστον με φάγε η Σέρλι. I respect that. Έτσι και μέτρων και το talent της Penny. Μην πω τι θα έκανα. Λίον, αδερφέ. I'm out of here. Just kidding. Bro. 7. What is this, bro? Το super. Ποιος μισεί τα πάντα, εγώ. Σε είδα εκεί με. 7. Φίλε, πονάει να το βλέπω να χάνω. Το ξέρετε εσείς οι προήλες ότι άμα κάνω ένα λάθος το καταλαβαίνετε. Πώς τρώνε όλα αυτά τα kills. Hell no. Όλα κοντά μου παίρνει. Αυτό. Δεν ήθελα να κάνω super. Αυτό ήθελα να κάνω. Δεύτερο, σε παρακαλώ, δεν γίνεται να το χαζέψω. Psych. Where's the wrong number? Yes, sir. No. Super. Please, όχι. Δεύτερος. Μια χαρά. Άμα κρατήσω αυτό το μέρος. No. Βοήθησε με. Σούπερ. Ναι. Όχι και δύο. Chill. Κάτσε λίγο. Ήμουν πρώτος. Τώρα το κατάλαβα. Αλλά τώρα πήγα ξανά δεύτερος γι' αυτό. Δεύτερος. Οκ. Το δέχομαι. Ωραία, δεν πρέπει να ξαναδώ το drum roll μέχρι αύριο. Θα βάλω crow. Άμα είχα ένα reroll τώρα. Για να δω πόσο τελειώνει εσείς. Ναι, σε 2 μέρες. Αύριο και μεθαύριο. Πάμε πρώτα να κάνουμε τον Crow. Ο Crow μου θυμίζει Crow Song Tutorial. Τώρα να βάλω 5v5. Δεν ξέρω να πάω κανονικό. Θα πάω κανονικό. Τώρα κατάλαβα ότι έχω 1000 blinks. Μπορώ να πάρω ένα απλό και εύκολο skin. Δεν λέω εύκολο, δεν είναι. Oh my god, bro, δεν πάω καλά. Φάτον, όχι. Είχες μια δουλειά. Βάλτο. Έπρεπε εγώ να βάλω. Βασικά δεν μπορούσε όμως. No. Stop right there. No. Για ποιο λόγο, τι σου έφταξα, τι σου... Το ξέχασα γιατί ότι... Φάει ένα, ναι. Εδώ. Πέθανες. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Ρίξ' το. Μπράβο. Όχι. Ναι, όχι. Ναι. Όπα, λάθος μέρος. Ένα θα φάει τον...
Θάνος έπρεπε να φάει τον τέτοιο. Πέθανε ο Colt. Δεν γίνεται να το ζήσει, έτσι νομίζω. Κάνε πάσα, κάνε πάσα, κάνε πάσα. Ευχαριστώ πολύ. Ένας μπορεί, έχει... Έπρεπε να χαλάσω. Ήτανε το... Τουλάχιστον χάλασα το σούπερ τι... Πέθανε. Δεν πέθανε η Ems, αλλά όχι. Είχαν πεθάνει όχι ο Crow. Ο Frank. Μπρο. 25 δευτερόλεπτα. Πρέπει να το βάλω. Πρέπει να... Γαμ. Ems. Γιατί πηγαίνεις κοντά του. Χάσαμε. Χάσαμε. Δεν επιτρέπω να βάλει γκολ ακόμα. Ένα win ζητάω. Σε παρακαλώ. Ναι, και πήρα Griff. Όχι από Megabox, όχι από Stardrop, απλά από τα credits και... Δεν ξέρω πώς θα το πω. Credits Rose, δεν ξέρω. Θα σου πω να ξέρω το πω. Έχουμε Frank, νικάμε, ό,τι κι αν πει. Δεν με νοιάζει ό,τι κι αν πει, νικάμε. Don't care. Όχι, το μίσαρε την πρώτη σφαίρα. Η Piper. Άντε γεια σας, ξανά άντε γεια σας. Σας κόβω damage και πεθάνατε. Αυτός ο Crow έχει το ίδιο. Άμα τώρα δεν έβγαζε τον Crow, θα είχα έναν αδελφό. Ωραία. Ανοίγουμε Stardrop. Να κάνω unlock το τυχερό μου χέρι. Το 100% τυχερό μου χέρι. Το 100% τυχερό. Είναι το πιο τυχερό χέρι της ζωής. Let's go, Penny, let's go, πάμε στο πειρατικό. Ή βασικά, του Daryl, όχι, της Penny. Όχι, του Daryl. Του Daryl νομίζω είναι. Ναι, του Daryl είναι. Το πλοίο. Κάτσε λίγο, 3. Κοίτα λίγο τα... Μία μέρα, λέει πότε βγαίνουνε. Ή βασικά 2 μέρες λέει. Και αυτές τις 2 μέρες είναι ότι... Κάτσε, 18 hours. 21 hours. Μας καμάρει. Θα φύγουμε πιο νωρίτερα. Τροπή. Τους. Όχι ωραία. 8. 3. Μέχρι 12. 2. 4. Χρειάζομαι ένα 8. Άμα αύριο είμαι τυχερός και πετύχω quest πώς θα λένε, με star tokens, είμαι τυχερός. Γιατί... όχι, είναι ακριβώς. Γιατί κάτσε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είναι ακριβώς. Ωραία. Φαντάστικο. Θα παίξω λίγο και μετά μπορεί να το... ή μπορεί και να μην το σταματήσω, δεν ξέρω. Έπρεπε εγώ να το κάνω. Είχα σκατήλα, όλο ξεχνάω ότι έχω quest. Δεν θα τόλμησες.
Τώρα δεν πέθανε. Φτάνει. Οκ. Πήγαινε. Βάλτο. Μπράβο. Worth it που χάλασε το. Εγώ να ρίχνω την μπάλα, κάνω super, την παίρνω και αφού έχω στο σπίτι, κάνω γρήγορα γκολ με τον Edgard. Dead. Κάνω trick shot άμα μπορώ. Δεν μπορώ. Μπρο. Τι είναι αυτά. No! Είμαι μπρο, γιατί δεν μου πέναγε. Μπρο, είμαι ηλίθιος. Γιατί από όλα αυτά αυτό είναι πιο κάτω. Αυτό το συγκεκριμένο είναι πιο κάτω. Δεν σε επιτρέπω. Νομίζω ότι δεν θα το έπινε. Μπράβο. Δεν το ξέρει κανένας. Κανένας θα με φάει. Όχι. Edgard, όχι. Βάρα, μπράβο. Γιατί χοροπίνηξες, δεν έπρεπε να το χαλάσει, αλλά τώρα το έβαλε. Οκ. Ναι. Πήγαινε να σου κάνω πάσα. Ναι. Άντε γεια. Η Έμις μπρο το χάζεψα. Εμείς μπρο το καταφέραμε. Γιούσα συμπάκα ρε. Πέθανε και ο τέτοιος. Νάνι. Οκ, πέθανε τώρα. Μπορώ να τον φάω. Super time. Yes sir. Το super μου είναι το πιο ωραίο άνθρωπο. No, I don't wanna die. Ναι, αυτό είναι πολύ. Το πρώτο quest από την ημέρα έτοιμο. Βρω, σπονάρουμε από την άλλη μεριά. Πώς το κατάλαβα. Αυτό το αδιανό είναι από την άλλη μεριά. Κάτσε λίγο. Εδώ πέρα μέχρι εδώ πάω, γίνεται εδώ. Όχι, δεν με αφήνει να πάω πιο μέσα. Ο άλλος Spike έχει gadget. Ο δικός μου Spike δεν έχει. Δεν λέω ότι είναι άχρηστος, αλλά... άμα δεν έχεις gadget δεν σημαίνει ότι είσαι άχρηστος. Και όχι, δεν το λέω γιατί δεν έχω gadget. You are going to fail. No. Κάνεις. Rico Song Tutorial, ξέρω εγώ. Ai. Τσίμπες. No, το σούπερ μου. Όχι, δεν το έχασα. Τι λέω. Ωραία, έρχεται από εδώ. Spike. Το έχεις, Οκ. Έλα τώρα. Δεν τολμάει να κάνει σούπερ. Τολμάει ψέματα εδώ. Όχι. Spike, τι κάνεις, γιατί χάλασες το σούπερ σου. Ρε, κανένας δεν έχει βάλει γκολ.
What did I do, man? What did I do? Spike. Το έχεις. Εμπιστεύομαι. Το παίρνω πίσω. Double kill. Γάμο το. Κανένα kill. Πώς έξα. Γάμο το. No. No, μην το κάνεις στο σούπερ. Ξέρω τι θα κάνει. Έκνο. No, signore. Yes, sir. Έτσι κι γίνει. No, yes. Όχι. Μπρο, πονάει τόσο πολύ να το. Overtime. Φέρε μου να πάρω ένα σούπερ. Α, γιατί έκανα αυτό το emote. Φέρε μου. Πάσα. Ποια μεριά θα πάω. Από εδώ. Το ξέρω ότι έχω κάνει το quest του Grief. Θα το παίξω εγώ. Ναι, και αν θέλετε μπορείτε να με κάνετε και add. Δηλαδή friend. Ακριβώς αυτό το όνομα, Μάριο. Dinah, what are you? Dinah, you're garbage, Dinah. Bull, please. Α, δεν έχει gadget, γι' αυτό δεν φοβάμαι και πάλι. Bam! Here comes Bam! No. Γιατί δεν βάλω τον Larry και Lori? Το σούπερ δεν το έχει. Έλα, γιατί το ρίξες? Ρίκο. Το κορυδεύεις λίγο. Άντε που το σώσα. Ο Lori, γιατί ο Lori? No, Dinah, κάνε σούπερ. Ρε, είναι ο καλύτερος ο Dynamite. Βλέπεις πόσο ωραία σένα είναι, για φκέει και ρίχνει ό,τι να είναι. Είναι για φκέει. Είναι η ώρα μου, χαμούτο. Μπρο, έχουν βάλει ένα γκου. Θέλω να χάσουμε. Όχι, δεν επιτρέπω να χάσουμε. Όχι. No. Σε παρακαλώ, ρε. Φαίνεται. Dinah. Γι' αυτό δεν κάνεις ποτέ trickshot. Για ποιο λόγο έκανα σου? Άμα σταματήσω δεν έχω 10 ευρώ. Και αληθινά. No. Όχι. Θα μπω μετά solo. Χάσαμε ρε. Ωρε φίλε. Solo που είσαι. Για να νικήσω πιο εύκολα. Μόλις πάει final 4 πάνω πιθανό από ζώνη. Θα με πάρω γρήγορα ένα win. Ο Σες δεν μου δίνει μετά πολλά τρόπια, αλλά I don't care. Πάω να κρυφτώ. Εννοούσα, θα πάω να παλέψω έναν, όχι γκρι. Εννοούσα δεν θα πάω εκεί.
Μη μου πεις ότι θα έρθει εδώ. Είναι ηλίθια η Σέλη. Γιατί χάλασε σου. Α, είναι bot. Πάω σιγά σου πιο κοντά στο ζώο. Φάτε άλλο έναν. Φάτε άλλο έναν. Fuck this shit I'm out. Πούμε θα σκάει περισσότερο. Όχι. Έλα. Τέλος πάντων. Θα το σταματήσω εδώ. Γεια σας. Καλά. Θα το σταματήσω εδώ πέρα. Εύχομαι να είναι καλή η μέρα σου. Και τα λέμε στο άλλο βίντεο.